Είναι αλήθεια το ότι η παγκόσμια κοινότητα, και σας μιλάω και περισσότερο και με την εμπειρία από διεθνείς οργανισμούς που έχω την τιμή να υπηρετώ, έχει ξαφνιάσει την παγκόσμια κοινότητα. Έτσι βρέθηκε και απροετοίμαστη και ξαφνιασμένη απέναντι σε έναν ιό που δεν τον είχε γνωρίσει πριν. Και γι' αυτό το λόγο λέμε και ξαναλέμε, και σας ευχαριστώ πολύ για τα ευγενικά σας λόγια, ότι δεν επιτρέπονται βεβαιότητα στις δηλώσεις, πέρα του ότι γίνονται για να διαψευστούν στις περισσότερες των φορών, αλλά και ακόμη δημιουργούν περισσότερο σύγχυση. Και γι' αυτό το λόγο δεν πρέπει να είμαστε βέβαιοι στις δηλώσεις μας. Πρέπει να μιλάμε με όσα στοιχεία έχουμε δεδομένα και κυρίως με συστάσεις που έχουν να κάνουν κυρίως με την αλλαγή της συμπεριφοράς. Όχι μόνο απέναντι στον ιό, αλλά και απέναντι στην υγεία. Και αυτό είναι ένα άλλο μήνυμα που το έχουμε πει πολλές φορές, γιατί συνήθως απομονώνουμε τον ιό από τα άλλα τα θέματα της υγείας μας και μετά τα κουβεντιάζουμε. Κοιτάξτε, αυτό που φαίνεται αυτή τη στιγμή είναι ότι ο κόσμος κουράστηκε πάρα πολύ με ενέργειες που φυσικά δεν μπορούσαν να διαφορετικά να αναλυφθούν, να μην υιοθετηθούν, αλλά κουράστηκε και αυτή τη στιγμή το επίπεδο της συμμόρφωσης στην τήρηση των μέτρων, ακόμη και στους κλειστούς χώρους, είναι ουσιαστικά ανύπαρκτο. Είχα τη χαρά να ταξιδέψω τις τελευταίες 20 μέρες σε Βέλγιο, Ολλανδία, Μεγάλη Βρετανία και Κύπρο. Υπάρχει μια αλλαγή και θα ήθελα να τη σημειώσω. Ναι. Και εδώ έχει και μεγάλη σημασία και η δική σας προτροπή. Υπάρχει μια αλλαγή στην συμμόρφωση των μέτρων, ιδιαίτερα αναφέρομαι στα αεροπλάνα, στις εσωτερικές αερογραμμές και στην Κύπρο. Mm-hmm. Το διαπίστωσα τις τελευταίες μέρες. Δηλαδή φαίνεται ότι το μήνυμα ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε τον κοροναϊό και να φοράμε τη μάσκα, ιδιαίτερα σε κλειστούς χώρους, φαίνεται να πιάνει τόπο. Φαίνεται όμως ότι το ποσοστό της συμμόρφωσης, ιδιαίτερα σε μεγάλα συνέδρια που ξανάρχισαν, κυρία Δουλειάκη, τα μεγάλα ιατρικά συνέδρια, μιλάμε για 2.000, 3.000, 4.000 άτομα, πάμε ακόμη περισσότερο, δηλαδή ξανά επιστροφή στην πλήρη κανονικότητα, εδώ το ποσοστό συμμόρφωσης είναι πάρα πολύ χαμηλό. Mm. Και ακόμη και η προσωπική μου εμπειρία από πολλούς συναδέλφους, τελικά αυτά τα μεγάλα συνέδρια, οι μεγάλες συγκεντρώσεις σε κλειστούς χώρους, τελικά αποτέλεσαν μια πολύ μεγάλη πηγή λίμωξης και επαναλίμωξης. Νομίζω ότι ξανά το μέτρο της προσκόλλησης, ιδιαίτερα στους κλειστούς χώρους. Εδώ θα ήθελα πραγματικά να σημειώσω ότι πολύ συχνά η μεγάλη πλειοψηφία που δεν τηρεί τα μέτρα ασκεί ένα είδος bullying σε αυτούς που φοράνε. Και έτσι ακόμη και στον ίδιο τον εαυτό μου το έβλεπα σε ένα μεγάλο συνέδριο στη Μεγάλη Βρετανία, που αισθανόσουν άσχημα κάτω από τα επικριτικά βλέμματα των άλλων. Που σημαίνει λοιπόν ότι σαν στρατηγική διατηρούσατε, δηλαδή θέλετε να πείτε, αποστάσεις ή φορούσατε μάσκα? Όχι και σας... αποστάσεις, τη μάσκα. Τη μάσκα. Όταν πηγαίνεις μέσα σε μια αίθουσα που είναι 200 άτομα και δεν φοράει κανένας μάσκα και φοράς και σε κοιτάζουν όλοι, καταλαβαίνεις ότι αισθάνεσαι άσχημα. Που σημαίνει λοιπόν ότι πρέπει να ξεπεράσουμε αυτό το αισθανόμαστε άσχημα απέναντι στην χρήση της μάσκας. Και βέβαια ο αριθμός που περιμένω των ανθρώπων που θα αυξάνει στη χρήση της μάσκας, πιστεύω ότι θα αποτελέσει ένα αντίμετρο απέναντι στην οποιοδήποτε έτσι κριτική σε εισαγωγικά ματιά των άλλων. Μα ούτως ή άλλως είναι και διαφορετικά τα δεδομένα μετά από τόσους μήνες, τόσα χρόνια με την COVID-19, με τον COVID-19, τέλος πάντων με την πανδημία και όλα αυτά, και νομίζω ότι αυτά τα ξέρουμε. Πιστεύετε, κύριε καθηγητά, δεν το λέω για εσάς και για αυτά που λέτε, έτσι, μην παρεξηγηθώ. Πιστεύετε, κύριε καθηγητά, ότι δεν θα έπρεπε να φύγουμε από την μάσκα, να είμαστε περισσότερο προσεκτικοί? Νομίζω, είναι δύσκολο να πω ότι πιστεύω, γιατί δεν θα ήθελα ποτέ να μιλάω με βεβαιότητα. Αυτό όμως που θα έπρεπε να αποφύγουμε είναι να πούμε στον κόσμο, και υπόθηκε έμεσα, δεν λέω ότι διατυπώθηκε δημόσια επίσημα, αλλά αφέθηκε, είναι ότι τελειώσαμε με τον κοροναϊό.
Αυτό ήταν λάθος. Δηλαδή ότι τελειώσαμε με τον κοροναϊό, ότι ξαναγυρνάμε. Ενώ κάποιοι από εμάς είπαμε ότι όχι μόνο δεν τελειώσαμε, αλλά θα ζήσει μαζί μας με οποιασδήποτε υποπαραλλαγές, χωρίς να μπορούμε να μιλάμε πότε, τι θα αλλάξει, θα υποπαραλλαχθεί, θα φύγει. Αυτό το διαβάζει κανένας μέσα από τα δεδομένα, χωρίς να κάνει μεσοπρόθεσμες ή μακροχρόνιες προβλέψεις. Και κυρίως να χρησιμοποιήσεις, γιατί αυτό είναι το μήνυμα κύριε Γρηγοράκη, να χρησιμοποιήσεις αυτή τη στιγμή αυτή την επώδυνη εμπειρία κυρίως για να προστατεύσεις, γιατί μπορεί να έχουμε μικρό αριθμό θανάτων και μπορεί και οι εκτιμήσεις να λένε ότι ο αριθμός αυτός, και επειδή η Ελλάδα έχει φτάσει σε υψηλό ποσοστό εμβολιασμού, δεν θα ανεβεί ακόμη περισσότερο, αλλά με συγχωρείτε, έχουμε θανάτους. Είναι 20-25 θάνατοι που μπορεί να μην μας κάνει, να μην μας φαίνεται τώρα, γιατί ακριβώς κάνουμε τις συγκρίσεις με τους 100 ή τους 150 θανάτους, αλλά είναι θάνατοι. Είναι θάνατοι αποφεύξιμοι, θάνατοι που θα μπορούσαν να αποφευθούν. Αυτό το μήνυμα πρέπει να περάσει, και πρέπει να περάσει τώρα ένα μήνυμα, γιατί κυρίως τη μάσκα δεν τη χρησιμοποιούμε μόνο για να προστατεύσουμε τον εαυτό μας, μια και μιλάμε για μια υποπαραλλαγή που μεταδίδεται πολύ γρήγορα. Μια υποπαραλλαγή που μπορεί να μεταδίδομαι χωρίς να έχουμε ακόμη τα συμπτώματα. Αν και φαίνεται ότι αυτή η υποπαραλλαγή, ιδιαίτερα η 5, κάνει συμπτώματα. Δηλαδή κάνει πυρετό, κάνει σημεία έντονου κοινού κρυολογήματος. Αλλά εν τούτης, ακόμη και στην περίπτωση αυτή της απουσίας των συμπτωμάτων, η χρήση της μάσκας, ιδιαίτερα στο κλειστό χώρο, και ιδιαίτερα το υπογραμμίζομαι, στα άτομα μεγάλης ηλικίας, στα άτομα που είναι ευάλωτα, στα άτομα με χρόνια νοσήματα, πρέπει να προστατεύσουμε όσο μπορούμε τους ηλικιωμένους. Αυτό το μήνυμα δεν έχει φτάσει όσο πρέπει. Θα πρέπει να φτάσει και στον εγγονό, θα πρέπει να φτάσει και στο νέο και στη νέα, όταν θα συναντούν τα άτομα τα δικά τους, ιδιαίτερα αυτά τα ευάλωτα άτομα, σε κλειστό χώρο. Ακόμη και στα 5 λεπτά και στα 10 λεπτά θα φοράνε μάσκα και θα κρατάνε τα μέτρα. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Πρέπει να εξαφανιστεί ο αριθμός των θανάτων. Πρέπει να μηδενιστεί. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα και νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε σημασία. Τα κρατάμε. Ως παρατήρηση τα κρατάμε. Βεβαιότατα υπάρχουν οι διαφορετικές δηλώσεις κάθε φορά σε ό,τι έχει να κάνει από το εμβόλιο, το απαραίτητο ή όχι του πράγματος, ή το τι έχουμε κάνει μέχρι σήμερα, ή το τι έχει προσπαθήσει ο καθένας από εμάς. Αλλά νομίζω ότι τοποθετηθήκατε στην αρχή. Λοιμώξεις και επαναλοιμώξεις, γιατί εκείνο το οποίο επισημαίνατε, κύριε καθηγητά, και συνεχίζετε να το επισημαίνετε, είναι ότι πρέπει να δοθεί και μια ιδιαίτερη προσοχή στις επαναλοιμώξεις. Long COVID ή όλα τα υπόλοιπα τα οποία ακούμε και ταλαιπωρούν αρκετό κόσμο. Κοιτάτε, αυτό είναι μια πληροφορία και γνώση μάλλον που έχουμε από και πολλά άλλα νοσήματα, υιογενή νοσήματα. Καμιά υιογενή λίμωξη ακόμη δεν μπορεί να θεωρείται αθώα. Πολύ περισσότερο ο COVID. Και αυτό το μήνυμα που πρέπει να περάσει κανένας είναι ότι δεν πρέπει να περάσουμε COVID. Είναι ξεκάθαρο. Δεν πρέπει να επαναμολυνθούμε. Η πιθανότητα για ένα long COVID, που λέγεται σήμερα post-COVID, υπάρχουν αρκετές διαφοροποιήσεις, είναι υπαρκτή. Μπορεί να κυμαίνεται σε ποσοστά από χώρα σε χώρα, από ηλικία σε ηλικία. Εν τούτοις είναι υπαρκτή. Και φαίνεται ότι και η επαναλίμωξη αυξάνει ακόμη μεγαλύτερη την πιθανότητα. Χρειαζόμαστε ακόμη περισσότερα δεδομένα. Στην Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων που συμμετέχω εκδίδεται τις επόμενες μέρες ένα μεγάλο κείμενο της Κομισιόν, περισσότερο για το post-COVID και κυρίως για τις πολιτικές υγείας που θα πρέπει να αναπτυχθούν, γιατί δεν αφορά μόνο την προστασία μας ή και το μήνυμα προς τα άτομα σε σχέση με το post-COVID, αφορά και τις υπηρεσίες υγείας που θα πρέπει κατάλληλα σιγά σιγά, με αφορμή αυτή την εικόνα του post-COVID, να οργανώνονται. Όπως ξέρετε κυρία Δουλγεράκη, δυστυχώς υπηρεσίες αποκατάστασης στην Ελλάδα και στο σύστημα υγείας δεν έχουμε. Και το post-COVID αυτή τη στιγμή μας φέρνει στο μυαλό μας αυτό το έλλειμμα, και φαίνεται ότι και εδώ θα είναι άλλη μια τέτοια εμπειρία που, αν τη χρησιμοποιήσει σωστά το σύστημα υγείας, θα μπορεί πραγματικά μια επώδυνη εμπειρία να της δώσει τη θετική της προέκταση.
στο βαθμό που πραγματικά έχει. Ξέρετε, αν τη χρησιμοποιήσει σωστά, εσείς μέχρι σήμερα από τη δική σας τη γνώση, την εμπειρία, αλήθεια μπορεί να τη χρησιμοποιήσει σωστά το σύστημα υγείας αυτή, την εμπειρία και ποιο σύστημα υγείας? Κοιτάτε, είναι αλήθεια ότι το μήνυμα εδώ για το σύστημα υγείας είναι ότι εάν ένα σύστημα θεωρήσει ότι αναπτύσσει τις υπηρεσίες του μόνο στην αντιμετώπιση της αρρώστιας, απέτυχε. Και αυτή τη στιγμή το οποιοδήποτε ελληνικό σύστημα, ιστορικά εδρεωμένο, είναι έτοιμο να διαχειριστεί και στο βαθμό που μπορεί να διαχειριστεί την αρρώστια. Δυστυχώς δεν μιλάμε για την υγεία. Το να μιλήσουμε για την υγεία σημαίνει ένα διαφορετικό κοινωνικό σχεδιασμό. Σημαίνει ότι θα πρέπει να ακόμη τις υπηρεσίες παιδείας να τις προσανατολίσεις, στο να διαμορφώσεις αντιλήψεις και συμπεριφορές τέτοιες που πραγματικά να προστατεύσουν την υγεία. Νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Δεν θα έλεγα ότι παρόλο που έγιναν προσπάθειες, γίνανε συζητήσεις, προχώρησαν συζητήσεις σε σχέδια νόμου, δόθηκε η προσοχή στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, αλλά νομίζω ότι απέχουμε πολύ και απέχει και η Ευρώπη ακόμη πολύ στο να μπορέσει να αναπτύξει ολοκληρωμένα συστήματα υγείας σήμερα, που θα διαμορφώσουν πολίτες με μια διαφορετική πρακτική, που θα μπορέσουν να μειώσουν τις κοινωνικές ανισότητες, που θα μπορέσουν να μειώσουν πραγματικά την ευαλωτότητα και τα χρόνια νοσήματα. Δεν λέω ότι δεν γίνονται συζητήσεις, δεν λέω ότι δεν γίνονται προσπάθεια, αλλά ξέρετε, απαιτείται μια συνολική συζήτηση πια για τα ζητήματα της υγείας. Ναι, αλλά συζητήσεις δεν έχουν γίνει. Έτσι όπως το λέτε, εμένα σε ελεύθερη μετάφραση το μυαλό μου πάει αλλού, στο όχι πια δεν μπορούμε, αλλά στο δεν θέλουμε, κύριε καθηγητά. Ναι, κοιτάτε, νομίζω ότι ο τόπος μας έχει θέληση. Είναι και ένα μήνυμα για όλους τώρα. Κοιτάτε, τα ζητήματα αυτά δεν αντιμετωπίζονται χωρίς συνέργεια και χωρίς συλλογική δράση. Νομίζω ότι πρέπει να βρούμε, το έχουμε ξαναπεί πολλές φορές, απαραίτητες δικλείδες ουσιαστικής επαφής και συνεννόησης. Δεν είναι μόνο τα ζητήματα της υγείας, είναι οι πολλαπλές κτήσεις. Αν θέλει κανένας να διαβάσει ένα εξαιρετικό κείμενο του 2018, είναι η διακήρυξη του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας που έγινε στην Αστάνα στο Καζακστάν. Έλεγε ότι τα συστήματα υγείας πρέπει να είναι έτοιμα, προσέξτε, 2 χρόνια πριν την πανδημία, για να αντιμετωπίσουν 4 μεγάλες κρίσεις. Την κρίση από την κλιματική αλλαγή, την οικολογική κρίση. Την κρίση από τις πανδημίες που θα έρθουν. Σκεφτείτε πόσο προφητικό ήταν εκείνο το κείμενο. Την κρίση από την οικονομική ύφεση και την κρίση και τα αποτελέσματα από τους πολέμους. Βλέπετε λοιπόν ότι ένα κείμενο του 2018 ουσιαστικά αποτύπωνε πολύ παραστατικά, προφητικά το σήμερα. Μάλιστα. Τώρα στο προφητικό εγώ δεν πάω σε αυτή την κατηγορία, δεν το συμμερίζομαι, διότι έχω δεδομένα, έχω στοιχεία, λέω κάποια πράγματα, βλέπω τι γίνεται, βλέπω τη δράση των ανθρώπων και έτσι μπορώ να έχω κάποιο συμπέρασμα. Για το προφητικό εκεί έχω μια ένσταση. Ναι, κοιτάτε, είναι δύσκολο να απαντήσω, καταλαβαίνω ότι εννοείται, μου είναι δύσκολο να απαντήσω. Είναι αλήθεια όμως ότι υπάρχουν αρκετά κείμενα που έκαναν εκτίμηση που ότι δείχνουν η πανδημία ποια είναι η κατάσταση. Ότι η πανδημία αυτή θα έρθει. Ωραία. Και το 18 έγιναν αυτά. Δηλαδή λίγο πολύ γνωρίζαμε, ξέραμε ή πολύ γνωρίζαμε τα δεδομένα που έχουμε μπροστά μας. Μπήκαμε μέσα σε αυτό το χορό που λέγεται πανδημία. Τώρα το ζητούμενο είναι ότι δεν μπορούμε να βγούμε με ευκολία. Δεν ξέρω αν αυτά τα οποία το 18 έλεγαν, γιατί δεν το έχω διαβάσει, κύριε καθηγητά, αυτό το οποίο λέτε, θα ψάξω ωστόσο να το βρω. Αναρωτιέμαι το πώς θα βγούμε, κάπου αναφέρεται? Κοιτάτε, οι λύσεις μαγικές δεν υπάρχουν. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε αυτά που λέμε και γιατί επηρεάζουμε πάρα πολύ τη συμπεριφορά του κόσμου. Δεν χρειάζεται πανικός. Πρέπει να διαβάσουμε, σας παρακαλώ κυρία Δουλγεράκη, την επώδυνη εμπειρία, να τη διαβάσουμε θετικά. Να δούμε δηλαδή ακριβώς τι άλλαξε, τι επέδρασε πάνω μας, στο πρόσωπό μας, στην οικογένειά μας, στα κοινωνικά μας δίκτυα, στην εργασία μας και ουσιαστικά να δούμε ένα καινούριο σχεδιασμό.
Λυπάμαι που το λέω. Από την πλευρά της πολιτείας ή του καθενός από εμάς. Από την πλευρά των πάντων. Mm. Από την πλευρά των πάντων. Δεν διαβάστηκε έτσι το μήνυμα. Δηλαδή, συνέχεια ακούμε πώς θα γυρίσουμε και η προσπάθεια που γίνεται μέσα στο καλοκαίρι είναι να επιστρέψουμε στην κανονικότητα που ζούσαμε. Και το συναντάμε τώρα, βλέπετε, μπροστά μας. Νομίζω ότι αυτό που δεν κάναμε είναι ότι συνέβη αυτό που μας συνέβη, πρέπει να αλλάξουμε. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό το κομμάτι του κοινωνικού σχεδιασμού πάνω σε μια άλλη βάση και στην οικονομία και στο εμπόριο και στις προσωπικές επιλογές και στις οικογενειακές σχέσεις και στα κοινωνικά δίκτυα, αυτό το μήνυμα δεν πέρασε. Επιδιώκουμε να επιστρέψουμε, δεν είναι εύκολο, το καταλαβαίνω, δεν είναι εύκολο και είναι και επώδυνο. Όμως πραγματικά πρέπει να επανασχεδιάσουμε με αφορμή και να επανασχεδιάσουμε όχι γιατί ήρθε η πανδημία, αλλά γιατί δεν ήταν καλά, δεν φτιαγμένη η κοινωνία μας ή σε τέτοιο βαθμό που να είναι προστατευμένη και να μπορεί να ανταποκριθεί στις μεγάλες προκλήσεις. Γιατί οι προκλήσεις, όπως είπαμε τώρα, είναι πολλαπλές και πολυεπίπεδες. Νομίζω ότι με αυτό μπορούμε να κλείσουμε. Ήταν το καλύτερο μήνυμα που θα μπορούσαμε να περάσουμε αυτή την ώρα. Λανθασμένος ο κοινωνικός σχεδιασμός σε όλες του τις εκφάνσεις τις οποίες αναφερθήκατε, κύριε καθηγητά, και αυτό θα πρέπει να το δει πολύ γρήγορα η πολιτεία αλλά και ο καθένας από εμάς. Ο καθένας από εμάς και η πολιτεία με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, γιατί μας δώσατε και το παράδειγμα των δικών σας των ταξιδιών του τελευταίου 20ήμερου που δείχνει πώς, τι και γιατί. Χωρίς να υπάρχει εκείνο το άλουθι που λέει μόνο κουραστήκαμε. Έχουμε μπροστά μας δεδομένα για τα οποία θα πρέπει να επανασχεδιάσουμε το δικό μας το σήμερα και το αύριο. Τελεία. Αυτό καταλαβαίνω. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερως, κύριε καθηγητά. Ευχαριστώ πολύ και εγώ, κύριε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σε όλους.